Aloe vera η θεραπεύτρια, ένα πολύτιμο δώρο της φύσης στον άνθρωπο, αν και κάκτος φαινομενικά ανήκει στο γένος των κρυνοειδών. Γνωστή από την αρχαιότητα, από συγγράμματα του Διοσκουρίδη, από πάπυρους που βρέθηκαν στην αρχαία Αίγυπτο και εξιστορούν την καλοπιστική χρήση από τη βασίλισσα της Αιγύπτου Κλεοπάτρα. Αλλά και ο Μέγας Αλέξανδρος χρησιμοποιούσε την αλόη για να θεραπεύει τις πληγές των στρατιωτών του. Σήμερα, μέσα σε μια κοινωνία άγχους και στρες, μέσα από πόλεις που ρυπαίνονται καθημερινά, ο ανήσυχος άνθρωπος στο συνοστισμό και στην κίνηση έχει αποκτήσει μερικές κακές συνήθειες. Μερικές από αυτές τις κακές συνήθειες είναι το κάπνισμα και η αλόγιστη χρήση αλκοόλ σε συνδυασμό με την κακή διατροφή και την παντελή έλλειψη άσκησης, μαζί με κάποιο νερό αμφίβολης ποιότητας των πόλεων και με την αλόγιστη χρήση φαρμάκων, μπορεί να καταντήσουν τον άνθρωπο ψυχολογικά και σωματικά άρρωστο, και τότε ο γιατρός είναι πάρα πολύ κοντά. Εδώ έρχεται η πολύτιμη βοήθεια ιατρικού χαρακτήρα πλέον της Aloe vera. Η εξαγωγή γίνεται ως εξής: ξεφλουδίζεται το φύλλο και παίρνει μόνο το εσωτερικό, το οποίο η σύσταση είναι κάτι σαν τζέλ. Αυτό στίβεται προσεκτικά και εμφιαλώνεται. Η αλόη ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα με 23 πολυπεπτίδες και 20 πολυζακαρίτες που αυξάνουν τη δράση των ταυ κυτάρων και της ιντερφερόνης. Μαζί με το ιντερλεουκάιν που κινούνται να επιτεθούν στον καρκίνο και στους ιούς στο σώμα. Και η ανθρακοκοινώνη αιμοδίνη έχει και αυτή αντικαρκινική δράση, μειώνοντας συγχρόνως το αντιγόνο P24 Quora Antigen. Με απλά λόγια και χωρίς πολύπλοκους ιατρικούς όρους, η καθημερινή χρήση Aloe vera πρόσφυγη μαζί με ολιγόλεπτη άσκηση και καλή διατροφή χαρίζουν ευτυχία και ευεξία στον άνθρωπο. Ας αφήσουμε λοιπόν τη φύση να δράσει μέσα μας, μοναδικά και αναπανάληπτα όπως μόνο εκείνη γνωρίζει.